Είμαστε στο γραπτό, στο νέο ψυχικό, με την Ανδρομάχη την Καλυβρούση, την Big Mama παιδαγωγή. Δεν ξέρω γιατί κρύβεται. Ναι. Γιατί είναι η πρώτη εκπαιδευτικός που αναγνώρισε τα τάξη-τάξη. Και ήθελα να της κάνω μερικές ερωτήσεις. Επισήμως, συνέντευξη. Θέλω να μου πεις, Ανδρομάχη, πώς έγινε η συνάντησή σου με τα τάξη-τάξη. Εγώ, πέρα από εκπαιδευτικός, είμαι και μαμά. Οπότε, παρατήρης, παρόλο που είμαι νηπιαγωγός, από όταν ξεκίνησα στη σχολή, συγγνώμη, από όταν ξεκίνησα στη σχολή, άρχισα να κρατάω παιδάκια, να παίζω μαζί τους κτλ. Τα παιδάκια όμως αυτά είχαν αδελφάκια που πηγαίνανε δημοτικό και λέγανε εγώ έχω να διαβάσω και εσείς παίζετε και αυτό και μου λέγανε οι γονείς μήπως μπορείς λίγο να βοηθήσεις στο διάβασμα. Έτσι προσπάθησα να πάω έτσι λίγο πιο κοντά στα παιδιά του δημοτικού και είδα ότι τρελαίνονται να μαθαίνουν μέσα από παιχνίδι. Οπότε όταν έφτασε η στιγμή να διαβάσω τα νύψια μου, να διαβάσω τα παιδιά μου, έψαχνα να βρω τρόπους να το διαβάσω μέσα από παιχνίδι, χωρίς όμως να χρειάζεται να τα φτιάχνω όλα από το μηδέν. Και μπήκα σε ένα βιβλιοπωλείο και τους είπα, ναι, ξέρετε, θέλω κάτι να με βοηθήσει να καταλάβουν τα παιδιά την ύλη. Ψάχναμε τότε βοήθημα, θυμάμαι, για το καλοκαίρι, που εγώ δεν τα θέλω καθόλου. Και τους κάνω, θέλω κάτι για επανάληψη, αλλά να μην είναι βαρετό, να έχει λίγο παιχνίδι, να είναι λίγο η ύλη όμως. Να νιώσει το παιδί ότι έχω κατακτήσει πράγματα. Και μου λένε, θες τα τάξη-τάξη. Και λέω ότι το τάξη-τάξη. Και μου δείξανε τα παιχνίδια, τα πήρα όλα κατευθείαν και ξεκινήσαμε. Και κάπως έτσι γνώρισα το τάξη-τάξη. Τέλεια. Τι σε τράβηξε στα παιχνίδια? Όταν θες να πάρεις ένα βιβλίο, κοιτάς το πιστόφυλλο. Το πιστόφυλλο. Στο ένα είχε ένα δεινόσαυρο που κάνει φουσκάλες. Στο άλλο είχε ένα τερατάκι που κοιτάει τα αστέρια. Και στις πρώτες δημοτικού είχε ένα δεινόσαυρο που είχε πάει πολύ. Και μου φάνηκε αρκετά αστείο. Μου φάνηκαν και τα μπροστά εξώφυλλα με τα πολλά μάτια. Και λέω, ας το ρισκάρω. Ας το πάρω και βλέπουμε. Δεν ήταν και ακριβά. Οπότε δεν θα χανόντουσαν. Με τόσα παιδιά που έρχομαι σε επαφή, θα τα βγάλουν τα χρήματά τους. Και όταν αρχίσαμε να παίζουμε, δεν έδωσα καθόλου σημασία στους κανόνες. Και αρχίσαμε και παίζαμε και νιώθουν τα παιδιά, το ξέρω, το ξέρω. Και λέω, εντάξει. Καλό είναι. Μετά, βέβαια, που σε γνώρισα, μου λες, διάβασε τους κανόνες. Και διάβασε ότι έχει πόντους. Και αυτό το έκανε ακόμα πιο ενδιαφέρον. Το παίζατε χωρίς πόντους. Το παίζαμε χωρίς πόντους. Ναι, γιατί έχω ένα θέμα εγώ με την ανταμοιβή, με την τιμωρία, με όλα αυτά. Και μετά που το παίξαμε με τους πόντους, ναι, γιατί δεν είχε το δεν ξέρεις. Είχε κάτι ενισχυτικό, ότι σε ενισχύω κάπως. Και μου άρεσε. Ναι. Και επίσης μπορούν, αν δεν το ξέρουν την πρώτη φορά, την επόμενη φορά που θα το παίξουν να το θυμούνται και να τους πάρουν τους πόντους. Γενικά η λογική ήταν η λογική του Trivial Pursuit. Ευχαριστούμε το Trivial Pursuit. Ναι. Okay. Ότι μέσα από την επανάληψη, επειδή είναι προφορικό και δεν γράφεις επάνω, μέσα από την επανάληψη κάποια στιγμή θα την κατακτήσεις τη γνώση. Αυτή ήταν η λογική, δηλαδή η αρχική του παιχνίδι. Ξέρεις γιατί το πήρα αυτό? Γιατί? Γιατί μοιάζει. Γιατί μοιάζει. Ναι, είναι ωραίο, γιατί τους αρέσουν πάρα πολύ τα τέρατα. Αλλά αυτά είναι αστεία τέρατα. Ναι, δεν είναι. Ναι, να πω όμως και κάτι άσχημο που έχουν οι πόντοι. Όταν παίζεις με τα παιδιά και κάνεις ομάδες, και είναι τα παιδιά από τη μία και οι γονείς από την άλλη, και μαζεύεις πόντους και χάνουν οι γονείς, είναι λίγο προσέξτε. Μπορεί να σας βολέψει να το παίξετε χωρίς πόντους. Γελάς, έχω χάσει πολλές φορές. Ήταν πολύ βολικό να το κουβαλάω στη τσάντα μου, που η τσάντα μου συνήθως έχει αρκετά πράγματα. Και ήταν πολύ βολικό να το έχω μαζί μου, να το έχω στην ταβέρνα, να το έχω στην έξοδο, να το έχω όπου θα θέλανε να έχουν ένα κινητό. Έχω αυτό, είναι σαν 2 κινητά μαζί, οπότε χωράει στη τσάντα. Βοηθάει πολύ. Δεν ξέρω αν σου έχει τύχει, ναι. Εμένα μου έχει τύχει πολλές φορές με φίλο, εγώ έχω μονάχο παιδί, με φίλο του, που παίζουνε, δηλαδή ξεχνάνε κινητά, καλά ο δικός μου δεν έχει κινητό, αλλά ξεχνάνε κινητά όλοι, γιατί θέλουν να κερδίσουν πόντους. Είναι φοβερό αυτό το πράγμα. Δεν ξέρω, είναι και με τα κορίτσια έτσι. Στις εκδρομές που δεν έχουν ούτε καν την επιλογή κινητού, το βάζουν μέσα στη τσάντα της εκδρομής όταν πάνε στο σχολείο εκδρομή. Οπότε παίζουν με τους μαθητές. Μετά από 2 χρόνια που ως εκπαιδευτικός παίζεις τάξη-τάξη με παιδιά, πώς αξιολογείς τα παιχνίδια? Είναι πολύ ενδιαφέροντα. Έχει γνώσεις που εγώ δεν ήξερα ότι μαθαίνουν στο δημοτικό.
ειδικά αυτά της μουσικής και του θεάτρου και τα σχέδια και όλα αυτά. Παρ' όλα αυτά τα παιδιά μου τα ξέρανε. Εκεί χάνω τους πιο πολλούς πόντους. Ναι. Για μένα είναι ένα ευχάριστο παιχνίδι που μπορώ να έχω συνέχεια μαζί μου, όποτε θέλουν. Δηλαδή, όποτε μπορεί να ακουστεί το θέλω κινητό, δεν ξέρω τι να κάνω, γιατί κουβαλάμε και βιβλία μαζί. Έχω ένα τάξη. Δεν τους πειράζει αν θα είναι άλλες τάξεις. Γιατί δεν προλαβαίνουμε να το τελειώσουμε όλο στις τάξεις μας, ούτε κάνουμε πάντα επανάληψη. Αλλά είναι καλό το έχεις. Ή, ξέρεις τι μου έχει συμβεί. Να είναι τα ανήψια μου, που είναι ένα χρόνο μεγαλύτερα, και κάνουν ομάδες. Και είναι, ξέρω εγώ, ο ένας ανήψιος βοηθάει τη μία μου κόρη, η ανήψιά μου την άλλη, και κάνουν ομάδες και βλέπουν ποιος ξέρει, τι μαθαίνει. Είναι ωραίο αυτό. Θυμίζει λίγο, ξέρεις, τότε που παλιά που βοηθούσε το μεγαλύτερο παιδί το άλλο. Αλλά το βλέπουν τελείως παιχνίδι, δεν νομίζω ότι το βλέπουν σχολείο. Ναι. Πιστεύω δηλαδή ότι θα έπρεπε να μπει στην τάξη, εκεί πέρα που κάνουν τις επαναλήψεις, εκεί πέρα που έχουν λίγο χρόνο και δεν ξέρουν τι να κάνουν, να ρίχνουν και μια ερώτηση, να παίρνει πόντο κάθε ομάδα τραπέζικου συνεργασίας. Πιστεύεις ότι τα βοηθάει τα παιδιά? Δηλαδή θα έχει κάποιο αποτέλεσμα τελικά στο πώς θα ανταποκρίνονται και στην τάξη? Κοίτα, θα έλεγα ότι τονώνει αρκετά την αυτοπεποίθησή τους. Ότι όντως κάτι έχω μάθει φέτος. Δηλαδή εκεί πέρα που σου λένε δεν έμαθα τίποτα, πρέπει να κάνω επανάληψη, ο δάσκαλος είπε αυτό. Τους τονώνει τη αυτοπεποίθηση. Κοίτα, έχω μαζέψει τόσους πόντους. Δεν γίνεται να μην έχω μάθει τίποτα. Okay. Γιατί και μπορούν να επιλέξουν ποια κάρτα θα παίξουμε. Να μην αρχίσουμε κατευθείαν με τους μεγάλους πόντους, να αρχίσουμε με τους μικρούς και βλέπουν ότι κοίτα και η μικρή προσπάθεια έχει σημασία. Δεν χρειάζεται να στοχεύσεις κατευθείαν στην κάρτα με τους 10 πόντους. Μπορείς να κάνεις 10 κάρτες του 1 πόντου. Και είναι σημαντικό αυτό. Μαθαίνουν είναι επιλύσεις προβλήματος, πώς θα σε ενοικήσω στρατηγικά. Σωστό. Έλειπε κάτι τέτοιο από τις τάξεις και από τα σπίτια? Λείπει ακόμα. Θα έπρεπε να μπει στα σχολεία. Θα έπρεπε να μπει στα σχολεία. Η παιχνιώδης μάθηση είναι ο τρόπος που μαθαίνουν τα παιδιά. Δεν καταλαβαίνω γιατί επιμένουμε στις φωτοτυπίες. Νομίζω ότι ένα παιχνίδι τέτοιο απλά θέλει δουλειά από το δάσκαλο. Θέλει ο δάσκαλος να κάτσει να το μελετήσει, να δει ποιες θα επιλέξει και στο τέλος κάποιες ενότητες να πει ελάτε να παίξουμε. Όπως παίζουν άλλα παιχνίδια, αντί να κάνουν στον πίνακα τρίλιζες και κρεμάλες, ας δοκιμάσουν και κάτι τέτοιο. Να δουν ότι κοίτα, αυτά που μάθαμε, κάπου τα χρησιμοποιούμε άμεσα. Δεν είμαι δασκάλα βέβαια, απλά μια πρόταση ρίχνω. Εγώ διαλέγω και κάρτες, αν έχει διαγώνισμα στην ιστορία, διαλέγω τις κάρτες που υπάρχουν σε τάξη για το συγκεκριμένο θέμα και τις παίζουμε στο σπίτι σαν, ας πούμε, ενισχυτικό του διαβάσματος που κάνει για το διαγώνισμα. Και βοηθάει, γιατί το βλέπει και αλλιώς από μια άλλη οπτική γωνία, παιδί μου. Και επειδή έχει και ερωτήσεις κρίσεως, έχει και την ευκαιρία το παιδί να εκφραστεί πάνω στο αντικείμενο που έχει διαβάσει. Αυτά νομίζω ήθελα να ρωτήσω. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Αβραμάχη. Εγώ ευχαριστώ.